Απρίλης και χαρά, τώρα είναι καλοκαίρι. Πάντα κοπάδια στα βουνά να ξεκαλοκαιριάσουν και πίσω οι τζομπάνιδες βαρώντας τη φλογέρα. Πάνε να τυροκομίσουνε και την ομή να βγάλουν και να γιορτάσουν τα γιοριού, να ρίξουν στο σημάδι, να πιουν νερό από τα βουνά, να πάρουν τον αγέρα και να ξαναμονιάσουνε κουρεύοντας τα γίδια. Τι είναι εδώ τη χώρα με τα ψηλά βουνά, όταν στον ουρανό τη βασιλεία την είχε ο ήλιος, τη διαφέντευε ο Ακαρνάν, ο γιος του Ακμαίωνα και της Καλλιρόης, που είχαν κληρονομιά το περίφημο περιβέραιο και το πέπλο της υπέρλαμπρης αρμονίας της κόρης του Άρη και της Αφροδίτης. Οι κάτοικοί της, οι καρικομοώντες κουρίτες, γεννήθηκαν πριν τη Σελήνη και ήταν κι αυτοί από το ισόθεο πελασγικό γένος, παιδιά του Δία και της Νιώβης, που φέρε πάνω στα δασωμένα βουνά η μαύρη γη, να γίνουν γένος των ανθρώπων. Δεν κατακτήθηκαν ποτέ αυτοί οι ορεσίδιοι μακριμάλιδες, οι γενναίοι στην ψυχή και το σώμα κουρευτάδες των ακαρνανικών βουνών. Ούτε και από αυτούς τους δωρείς, μια και δεν έχουν καμιά σχέση με τα ήθη, τα έθιμα, τη γλώσσα και τη θρησκεία τους, καθώς μας λέει ο Γκλότς. Και αργότερα, το 700 π.Χ., όταν οι Κορίνθιοι απλώθηκαν στους πρόποδες των ακαρνανικών βουνών, χτίζοντας πόλεις και λιμάνια, όπως το Ανακτόριον, την Αμβρακία, το Αμφιλόχιον Άργος και τη Λευκάδα, οι βουνίσχοι κουρίτες τραβήχθηκαν πιο ψηλά, ζώντας όπως και πριν τη δικιά του ζωή. Έτσι, ριζωμένοι στα χνάρια του τόπου και της παράδοσης, διατήρησαν ανώθευτα τα ήθη και τα έθιμά τους. Πάνω σε αυτά τα ψηλά οροπέδια των ακαρνανικών βουνών, οι κουρίτες, ξεκομμένοι θεληματικά από τον πολιτισμό και δεμένοι στη γη των πατέρων, νιώθουν πιο πολύ μέσα τους το τραγούδι της γης που τους έφερε στη ζωή και που τις ανήκουν θεληματικά. Εκεί στο Ιωάννη και αν ιστορούμε και να πεις από τον πηγαίνω να τα διαβάζω και στο Ιωάννη να πιάνει αυτό εά και να γυρίνει. Όχι τα γη στο Ιωάννη, πέρσι είχα και το που στρογγυλώνει. Και εγώ είπα ένα και ένα, στρογγυλώνει αυτό. Τότε τα στέρφη πάνε. Τώρα λένε. Ωραία, άκουγα τα πράγματα. Τα χρόνια πέρασαν. Ναοί, αφιερωμένοι στον ήλιο, το Δία και τον Κρόνο, γκρεμίστηκαν. Ο χριστιανισμός πήρε τα απομεινάρια αυτών των αρχαίων ναών και τα έκανε θεμέλια εκκλησιών. Πήρε
πήρε και από τα τραγούδια τους κάτι από το μακρύ βραχή για να ταιριάσει τους τόνους και τα έκανε ψαλμωδία, μα δεν μπόρεσε να βγάλει από αυτούς τους ορεσίδιους παλιά ήθη και έθιμα μιας άλλης εποχής που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Όπως και τότε, έτσι και τώρα, σαν παριάνοιξη και ανθίσιος φαλαχτός και αγράμπελοι, αφήνουν τα χυμαριά τους και ανηφορίζουν οι κουρίτες με τα κοπάδια τους για τα ψηλά οροπέδια των ακαρνανικών βουνών. Εδώ, πάνω στο βάτο, στον Μπούμστο και την ψηλή κορφή, χτίζουν τα γρέκια τους να ξεκαλοκαιριάσουν και ξαναζούν τη ζωή των προγόνων τους, κάνοντας θυσίες στη μητέρα γη και στο θεό ήλιο. Όχι, δεν πρέπει.
Καλούν,
Thank you.
περνούν και οι άνθρωποι φεύγουν. Η μαγεία της παράδοσης μένει. Όσο ο άνθρωπος θα βρίσκεται ριζωμένος σε τούτη γωτή γη, θα ακούει μέσα του το τραγούδι της. Κι όσο η αόρατης δυνάμεις του ζωογόνου ήλιου θα τον ζεσταίνουν, αυτός, ο άνθρωπος, θα του χρωστά μια θυσία. Στο λιόγερμα, για στην Ανατολή του.